Καλησπέρα και καλή εβδομάδα, κυρίες και κύριοι. Την ευκαιρία να επιστρέψει στην κορυφή της Super League έχει απόψε η ΑΕΚ, φιλοξενούμενη στις 7.30 του Ατρομήτου, καθώς η αναμέτρηση χθες ανάμεσα σε ΠΑΟΚ και Ολυμπιακό δεν διεξήχθη ποτέ, όπως είναι γνωστό, εξαιτίας του τραυματισμού του Όσκαρ Γκαρσία. Θα δούμε αναλυτικά το ρεπορτάζ και τι προβλέπεται να συμβεί στο εξής, καθώς θα αναλάβουν δράση πλέον τα δικαιοδοτικά όργανα. Ζητώ συγγνώμη. Έχουμε επίσης Football League, Volley, Handball και τον πρώτο τίτλο του Pep Guardiola στην Αγγλία, αφού πω ότι νωρίτερα σήμερα τιμωρήθηκε με ποινή έδρας 2 αγώνων η ΚΑΕ Άρης. Ένα από τα 2 παιχνίδια τα οποία θα δώσουν οι κυτρινόμαυροι χωρίς θεατές είναι το επερχόμενο ντέρμπι με τον ΠΑΟΚ στις 11 Μαρτίου. Καλώς ήρθατε, φίλες και φίλοι, στον κόσμο των σπορ. Κανονικά, σε αυτό το σημείο πρόκειται να ασχοληθούμε με ένα μεγάλο ποδοσφαιρικό παιχνίδι. Τώρα είμαστε υποχρεωμένοι να καλύψουμε το ρεπορτάζ από άλλες πλευρές, με την βοήθεια μεταξύ άλλων του φίλου και συναδέλφου Γιάννη Βοητσίδη, που είναι δίπλα μου στο στούντιο. Γιάννη, καλησπέρα, καλή εβδομάδα. Καλησπέρα πάνω, καλησπέρα και στους τηλεθεατές. Θα πούμε πολλά και με τη βοήθεια από την Αθήνα του Γιάννη Ράνιου, με τον οποίο θα επικοινωνήσουμε σε λίγο τηλεφωνικά, για να δούμε και από πλευράς του Ολυμπιακού τι αντιδράσεις υπάρχουν. Ο Γιάννης έχει ετοιμάσει ένα αναλυτικό ρεπορτάζ για το χρονικό του αγώνα που δεν διεξήχθη ποτέ, τι ακολούθησε στη συνέχεια, τι συνέβη με τον Όσκαρ Γκαρσία, την σύλληψη του δράστη αλλά και τις αντεγκλήσεις μεταξύ των δύο ΠΑΕ. Ας δούμε αυτό το χρονικό που θα μας δώσει και την καλύτερη αφορμή για τη συζήτηση που θα ακολουθήσει. Η αθλητική δικαιοσύνη θα κρίνει την τύχη του ντέρμπι ΠΑΟΚ Ολυμπιακού, το οποίο δεν άρχισε χθες στην Τούμπα. Λίγο πριν από την έναρξη, ένα ρολό χαρτιού ταμιακής μηχανής εκτοξεύτηκε στο πρόσωπο του Όσκαρ Γκαρσία. Ο προπονητής του Ολυμπιακού επέστρεψε στα αποδυτήρια μαζί με τους παίκτες της ομάδας του και στη συνέχεια διακομίστηκε σε ιδιωτική κλινική, όπου διανυκτέρευσε υπό αστυνομική προστασία. Για το επίμαχο ρολό συνελήφθη 27χρονος οπαδός, ο οποίος μεθαύριο θα δικαστεί από το αυτόφορο μονομελές πλημμυλιοδικείο Θεσσαλονίκης και έχει ληφθεί και παλιότερα για περιστατικά συνδεόμενα με την αθλητική βία. Πήγα την ομάδα και έφυγα. Εσύ πριν έφυγε να φύγει. Εμείς που το κάνεις κάτι σκληρότερο γίνεται και με κανένας φεύγει. Δηλαδή από πουθενά δηλαδή τυπούσε κάποιους και πάνε μέσα. Τι είναι αυτό ρε. Τι είναι αυτό ρε. Τι είναι αυτό ρε. Ένα μήνυμα για τον κόσμο του ΠΑΟΚ, μόνο συγγνώμη. Ένα μήνυμα για τον κόσμο του ΠΑΟΚ. Για ακόμη μια φορά εξήθησε ως βλάκα. Ενός ηλίθιου κινδυνεύει ένα ολόκληρο πρωτάθλημα να κριθεί στις δικαστικές αίθουσες. Αυτό. Δεν μπορείς να πεις κάτι άλλο. Και δεν ξέρω και πώς μπορείς να τα βάλεις και με ανθρώπινη βλακεία, η οποία δείχνει ότι είναι αξεπέραστη. Η γνωμάτευση του γιατρού του αγώνα αναφέρεται σε εσωτερική αμοιχή στο Άνω Χείλος, που δεν απέτρεπε στον Ισπανό προπονητή να παραμείνει στο γήπεδο. Η γνωμάτευση του Ιατρικού Διαβαλκανικού Θεσσαλονίκης μιλά μεταξύ άλλων για είδημα Άνω Χείλους αριστερά, με επιφανειακό θλαστικό τραύμα του σύστιχου βλενογόνου, ζάλι και ναυτία. Ο Όσκαρ Γκαρσία πήρε εξιτήριο το πρωί και ταξίδεψε οδικό στην Αθήνα. Ένα κλειστό ρολό ταμιακής μηχανής, το οποίο όταν πέφτει από πολύ ψηλά και από πολύ μεγάλη απόσταση, είναι πολύ δυνατό χτύπημα στο πρόσωπο. Πρέπει να καταλάβουν όλοι οι άνθρωποι ότι αν θέλουν να γίνουν πραγματικά μεγάλη ομάδα, πρέπει να έχουν έναν ποδοσφαιρικό πολιτισμό. Τώρα, σε όλα αυτά που γίνονται και σε δύσκολες έδρες, εμείς δεν καταλαβαίνουμε. Σας λέω ότι είμαστε Ολυμπιακός. Ας δείξουν τις φωτογραφίες με το ποιος ποδοσφαιριστής του Ολυμπιακού έδειχνε τα γεννητικά του όργανα. Προφανώς πολύ περήφανος γι' αυτά στην κερκίδα μας. Ας δείξουν τις αντεγκλήσεις του κυρίου Καραπαπά ή του κυρίου Κοβάσεβιτς. 30 χρόνια ήταν δύσκολο να βρεις κάποιον που να φωνάξει ο βασιλιάς είναι γυμνός. Το φωνάξαμε εμείς. Είμαστε έτοιμοι να επομιστούμε την ευθύνη αυτού του πράγματος και θα το φτάσουμε μέχρι τέλος. Η ΠΑΕ ΠΑΟΚ κινδυνεύει με τιμωρία και από την πλευρά της θα καταθέσει ένσταση αντικανονικής μη τέλεσης του ντέρπι με υπαιτιότητα του Ολυμπιακού. Ο δικέφαλος θα επικαλεστεί το ότι ο Γκαρσία δηλώθηκε εκπρόθεσμα από την ΠΑΕ Ολυμπιακός για την παρουσία του στον πάγκο, όπως και το ότι η γνωμάτευση δεν προέρχεται από δημόσιο νοσοκομείο. Λοιπόν, λίγο πολύ, μέσα σε περίπου 2,5 λεπτά, Γιάννη, έχει συνοψίσει τι συνέβη χθες στην Τούμπα, οτιδήποτε άλλο εκτός από το ντέρμπι που περιμέναμε να δούμε ανάμεσα σε ΠΑΟΚ και Ολυμπιακό. Αλλά σε μια και δύσκολη βραδιά, πραγματικά. Ακριβώς. Ήσουν εκεί και το κάλυψες μέχρι αργά το βράδυ για την ΕΡΤ. Είχαμε συνέχεια στο θρίλερ σήμερα και θα έχουμε για μεγάλο διάστημα, από ό,τι φαίνεται, στα δικαιοδοτικά όργανα, με πρώτο απ' όλα το πειθαρχικό όργανο της Super League. Καταρχάς, θα ήθελα να σε ρωτήσω, επειδή διέρευσε σήμερα, υποθέτω ότι είναι αληθή τα στοιχεία που
Είδα και εγώ, είδες και εσύ, είδαν και οι φιλάθλοι. Αποσπάσματα από το φύλλο αγώνα, τι έγραψε ο διαιτητής Αρετόπουλος εκεί, αλλά και την έκθεση της αστυνομίας. Πώς επηρεάζουν αυτά το τι πρόκειται να δούμε στην συνέχεια, γνωρίζουμε? Είχαμε πει ότι για τον ΠΑΟΚ και τους φιλάθλους του θα ήταν ένα στοίχημα πέρα του αγωνιστικού και το πώς θα κυλούσαν τα πράγματα στο γήπεδο εν ώψη και του ντέρμπι ΠΑΟΚ ΑΕΚ στις 11 Μαρτίου. Και πραγματικά υπήρξε κινητικότητα σε αυτό το θέμα. Τελικά δεν κερδίθηκε αυτό το στοίχημα και ήταν οξύμορο το ότι προέκυψε όλο αυτό σε μια κατάσταση η οποία φαινόταν υποδειγματική και φαινόταν ότι θα βλέπαμε το πιο ήσυχο ντέρμπι ΠΑΟΚ Ολυμπιακού των τελευταίων χρόνων. Έτσι, γιατί η πλειοψηφία στην κερκίδα φαινόταν συνειδητοποιημένη ότι έπρεπε όλα να κυλήσουν ομαλά και λόγω, είπαμε, του επόμενου ντέρμπι με την ΑΕΚ, το οποίο βαθμολογικά θα έχει και μεγαλύτερη σημασία. Τώρα, από εκεί και πέρα, επειδή ανέφερες για την έκθεση της αστυνομίας, να πούμε ότι όντως κάποια πράγματα δημοσιοποιήθηκαν λίγο νωρίτερα. Αναφέρεται στον τραυματισμό του Όσκαρ Γκαρσία, αλλά βέβαια αναφέρεται και σε κάποιες συμπλοκές έξω από το γήπεδο που είχαν ως αποτέλεσμα να τραυματιστούν τρεις αστυνομικοί. Να πούμε ότι μέσα στις επόμενες μέρες ο ΠΑΟΚ θα κληθεί να απολογηθεί στο δικαιοδοτικό όργανο της Σούπερ Λίγκας και από εκεί και πέρα νομίζω ότι θα χρειαστεί υπομονή, γιατί ενδεχομένως να φτάσουμε στη διαδικασία της έφεσης στο δικαιοδοτικό όργανο της ΕΠΟ πλέον και να κριθεί υπόθεση μετά από αρκετές εβδομάδες. Ναι. Θυμίζουμε στο παιχνίδι Ολυμπιακού ΑΕΚ που τιμωρήθηκε ο Ολυμπιακός, ακόμη δεν έχουμε την απόφαση στην έφεση. Σωστά. Άρα νομίζω ότι ναι μεν σε πρώτο βαθμό θα πρέπει να περιμένουμε τις επόμενες μέρες κάποιες αποφάσεις, αλλά ενδεχομένως να χρειαστεί να περιμένουμε αρκετά. Στον ΠΑΟΚ πάντως, θα ακούσουμε στη συνέχεια και την πλευρά του Ολυμπιακού. Έτσι, να αναφέρω για την πλευρά του ΠΑΟΚ την υπερασπιστική γραμμή η οποία θα ακολουθηθεί. Θεωρούν σίγουρο ότι το ντέρμπι θα γίνει. Έτσι, και μάλιστα θα γίνει ένσταση για αντικανονική μη διεξαγωγή του αγώνα με υπαιτιότητα του Ολυμπιακού. Και επιπλέον... Θεωρώντας ότι ο Όσκαρ Γκαρσία ήταν σε θέση να ασκήσει τα καθήκοντά του, κατά κάποιο. Αυτό ακριβώς. Να κουτσάρει την ομάδα. Θα γίνει και μήνυση στον Όσκαρ Γκαρσία για απάτη. Όσον αφορά στις... Έντονη αντίδραση. Ναι, λοιπόν, από εκεί και πέρα, ο ΠΑΟΚ έχει κάποια χαρτιά. Δεν είναι μια απλή υπόθεση. Σίγουρα θα έχει ενδιαφέρον και στην εκδίκασή της. Τα χαρτιά αυτά ποια είναι για τον ΠΑΟΚ? Όχι μόνο επειδή η γνωμάτευση του γιατρού του αγώνα αναφέρεται σε μια εσωτερική αμοιχή στο άνω χείλος, η οποία δεν απέτρεπε στον Γκαρσία να συνεχίσει την παρουσία του στον αγώνα. Αυτό είναι ένα στοιχείο. Προφανώς πάνω σε αυτό ο Ολυμπιακός θα έχει τις δικές του απαντήσεις, έτσι, με βάση την γνωμάτευση που προέκυψε στη συνέχεια από το ιατρικό διαβαλκανικό Θεσσαλονίκης. Mm-hmm. Ο ΠΑΟΚ έχει ένα άλλο χαρτί, το οποίο μάλλον προέκυψε ευνηδιαστικά. Προβλέπεται πριν από την έναρξη να δηλώνονται οι προπονητές, οι φροντιστές, όσοι θα καθίσουν στον πάγκο. Στην επίσημη λοιπόν λίστα που δόθηκε αρχικά από τον Ολυμπιακό, ως προπονητής, προφανώς από λάθος, δηλώθηκε ο κύριος Κόντης, ο βοηθός του Γκαρσία, ναι, ο οποίος μάλιστα κάθισε και ως πρώτος προπονητής στον πάγκο του Ολυμπιακού, όταν ήταν ασθενής ο Γκαρσία και δεν μπορούσε να ασκήσει τα καθήκοντά του. Ο Ισπανός, λοιπόν, δηλώθηκε στη συνέχεια, εκπρόθεσμα λέει ο ΠΑΟΚ. Ο Γκαρσία, λοιπόν, σύμφωνα με τον ΠΑΟΚ, τυπικά δεν είχε δικαίωμα παρουσίας στον αγωνιστικό χώρο, στη διάρκεια του αγώνα, πριν από τον αγώνα κλπ. Έτσι. Ναι. Και μάλιστα στην προκειμένη περίπτωση. Το οποίο είναι σημαντικό, με συγχωρείτε, σου διακόπτω, γιατί όλη αυτή η απειλή βαριάς ποινής που κρέμεται πάνω από το κεφάλι του ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή οφείλεται ακριβώς εκεί. Δηλαδή στον τραυματισμό αξιωματούχου ανθρώπου, ο οποίος είχε δικαίωμα να βρίσκεται εκεί. Μπορεί να φαίνεται τυπικότητα, γιατί όλοι γνωρίζουμε ότι ο Όσκαρ Γκαρσία είναι προπονητής του Ολυμπιακού, αλλά μιλάμε πλέον για νομική μάχη, νομική και όχι νομικιστική, γιατί αυτού του τύπου λεπτομέρειες το ξέρεις καλύτερα από μένα και λόγω σπουδών και επαγγέλματος είναι που κάνουν τη διαφορά σε μια δικαστική διαμάχη. Σίγουρα, βέβαια, απ' την άλλη, ο Ολυμπιακός απαντά ότι ο Γκαρσία δηλώθηκε
αργότερα και ότι απλά δεν ενημερώθηκε ο ΠΑΟΚ πάνω σε αυτό. Από εκεί και πέρα κρίνεται και ο διαιτητής. Δηλαδή για τον διαιτητή στην προκειμένη περίπτωση προβλέπονται ποινές. Ποινή διαγραφής ή προβλέπεται και τιμωρία του Γκαρσία αν δεν είχε δηλωθεί όπως θα έπρεπε στο φύλλο αγώνα. Είναι και αυτό. Ίδιο τον Γκαρσία. Δηλαδή αν έκανε λάθος ο διαιτητής και δεν τον δήλωσε στο φύλλο αγώνα. Στη λογική του ότι δεν είχε καμιά δουλειά εκεί μέσα από τη στιγμή που δεν ήταν δηλωμένος από την ίδια την ομάδα. Να έτσι, βάλουμε στη συζήτηση και τον, και τον Γιάννη Ράνιο. Συγγνώμη που σε διακόπτω, με ενημερώνουν εδώ και ώρα ότι ο Γιάννης Ράνιος από την Αθήνα είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή και θα μπει και εκείνος στην κουβέντα. Γιάννη, καλησπέρα από την Θεσσαλονίκη. Συζητάμε γενικότερα, αν δεν μας παρακολούθησες, για το τι συνέβη από χθες και το τι συνέβη και σήμερα μετά από τον ντέρμπι που δεν διεξήχθη ποτέ ανάμεσα σε ΠΑΟΚ και Ολυμπιακό. Ο Γιάννης Βοητσίδης μας μετέφερε ένα μέρος ή όλες, δεν γνωρίζω. Μάλλον δεν τον άρχισα να ολοκληρώσει. Υπάρχουν και άλλα, θα τα πούμε στη συνέχεια. Τις αιτιάσεις του ΠΑΟΚ. Τι λέει ο Ολυμπιακός επ' αυτών των θεμάτων, Γιάννη? Καλησπέρα, παιδιά, και καλή εβδομάδα. Επίσης. Καλή μπορεί να είναι με αυτή την ένταση που έχει προκληθεί από χθες. Πάντως, ακούγοντάς σας αρκετή ώρα νωρίτερα, θεωρώ ότι έχω τις λιγότερες νομικές γνώσεις και από τους δυο σας. Από τον Γιάννη σίγουρα, από μένα δεν νομίζω. Να είσαι σίγουρος. και εγώ τα έχω ξεχάσει λίγο. Και όλα αυτά σε μια προσπάθεια που κάνουμε παρέα και με τον Πάπη Παπάζογλου ως ρεπόρτερ ΕΡΤ και ΕΡΑ Σπορ ταυτόχρονα να καταλάβουμε τι ακριβώς συμβαίνει. Ως μια γενική κεντρική ιδέα από την πλευρά του Ολυμπιακού είναι ευκόλως εννοούμενο ότι προσπαθεί να αποδυναμώσει ή να απονευρώσει, αν προτιμάτε, επιχειρήματα τα οποία επικαλείται ο ΠΑΟΚ. Ένα από αυτά έχει να κάνει με το χαρτί, αν είχε δηλωθεί ή όχι ο προπονητής ο Γκαρσία. Μάλιστα, ήταν άμεση απάντηση του Ολυμπιακού από τα όσα διέρεαν από την πλευρά του δικεφάλου του Βορρά, λέγοντας ότι ο προπονητής μας δεν ήταν δηλωμένος ως αξιωματούχος με ερυθρόλευκο. Με τους πρωταθλητές να τονίσουν χαρακτηριστικά ότι ο Γκαρσία ήταν κανονικά δηλωμένος και όλα αυτά που διαρρέει ο ΠΑΟΚ είναι γελοιότητες. Παναλαμβάνω, αυτή είναι η αναφορά που βγαίνει από την πλευρά του Ολυμπιακού, λαμβάνοντας υπόψη το συμπληρωματικό χαρτί το οποίο είχε κανονικά ως προπονητή. Κάτι το οποίο του δίνει τη δυνατότητα. Από εκεί πέρα, βέβαια, εφόσον κρίνει και ο διαιτητής, νομίζω ότι έπρεπε να φανεί ξεκάθαρα ότι δεν υπήρχε αυτό το κενό με το πρώτο και το δεύτερο χαρτί, ποιος είναι δηλωμένος ως προπονητής. Και από εκεί και πέρα βγαίνει στην αντεπίθεση αυτό που λέμε, δηλαδή σηκώνει το γάντι Ολυμπιακός, αναφέροντας ότι ο γιατρός του αγώνα, που αναφέρουν συνέχεια από τον ΠΑΟΚ, φορούσε φόρμα και μπουφάν του ΠΑΟΚ. Και αναρωτιούνται αν είναι τόσο ουδέτερος, μεταξύ άλλων, έτσι από ένα post που μπορούμε να κρατήσουμε και του Κώστα Καραπαπά, του υπεύθυνου επικοινωνίας, ο οποίος μεταξύ άλλων αναφέρθηκε για τον γιατρό του αγώνα, επισημένοντας πως είναι υπάλληλος της ΠΑΕ ΠΑΟΚ από το 2004, εργαζόμενος στις Ακαδημίες του Κεφάλου του Βορρά και υπερασπιζόμενος τη γραμμή που έχει ο Ολυμπιακός, γιατί μετά από 10 λεπτά εξετάστηκε και γιατί επέλεξε, εν πάση περιπτώσει, να κάνει αυτή τη διαδρομή στο συγκεκριμένο νοσοκομείο μετά τα γεγονότα που έλαβαν χώρα εντός του γήπεδου της Τούμπας. Γιάννη, και εσύ και εμείς οι δύο εδώ στο στούντιο και οι περισσότεροι συνάδελφοι σήμερα έχουμε αναγκαστεί να αρχίσουμε να ξεκοκαλίζουμε τον ΚΑΠ και τον πειθαρχικό κώδικα. Έχει γίνει ακόμη και η ταυτότητα και η ιδιότητα του γιατρού του αγώνα ένα ολόκληρο θέμα συζήτησης. Επειδή το συζητούσα